Εκτέλεσε ο Βραζιλιάνος στο πρώτο δοκάρι. Μπάλα πέρασε και κατέληξε στα δίχτυα. Στο 71. Τώρα είναι ο Ντάρμπισάιαρ ο σκόρερ. Η ουσία πάντως είναι ότι η Ομόνοια σχεδόν άμεσα μετά το δεύτερο γκολ του Εθνικού μειώνει και ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Στο 71. 2-1. Ο Ντάρμπισάιαρ όντως ήταν αυτός που φτάνει στο 13ο εφετινό του γκολ. Πρόλαβε εκεί, χώθηκε στο πρώτο δοκάρι με κεφαλιά, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Μειώνοντας 2-1 και πλέον έχουμε και πάλι παιχνίδι του Άγγλου στο πρωτάθλημα. Κλέιτον. Η σέντρα του Κωνσταντινίδη. Να το 2-2. Έρχεται σχεδόν λίγα λεπτά μετά με τον Όρσουλιτς το 74. Ο Μαρίν Όρσουλιτς είναι ο σκόρερ ή ο Ντάρμπισάιαρ, νομίζω ο Όρσουλιτς. Στο 74 πάντως η Ομόνοια 3 λεπτά μετά το πρώτο γκολ θα φτάσει στην ισοφάριση. 2-2. Ο Εθνικός, να δούμε ξανά τον γκολ. Ο Ντάρμπισάιαρ είναι, διορθώνω. 14ο γκολ και δεύτερο στο παιχνίδι για τον Άγγλο που οδηγεί την Ομόνοια στην ολική ανατροπή. Ένα 16 λεπτό συν τις καθυστερήσεις για να το πετύχει πλέον. Η συνοχή, να το 3-2. Απίστευτο αυτό από τον Ντάρμπισάιαρ. Προσωπικά έχει πάρει την υπόθεση ανατροπή ο Άγγλος. Στο 75 ο απόλυτος πρωταγωνιστής της αναμέτρησης, Ματ Ντάρμπισάιαρ, γκρεμίζει όλα όσα έκτισαν οι παίκτες του Εθνικού για 67 λεπτά με ένα hat-trick σε ένα τετράλεπτο μέσα, παρακαλώ. Ο Ντάρμπισάιαρ γυρίζει το παιχνίδι για την Ομόνοια. Πραγματικά απίστευτο από έναν φοβερό σκόρερ, ένα πραγματικό killer, τον Ματ Ντάρμπισάιαρ, που με το hat-trick οδηγεί την Ομόνοια στην εντυπωσιακή ανατροπή, φτάνοντας συνάμα τα 15 γκολ στο πρωτάθλημα. Ο απόλυτος πρωταγωνιστής της σημερινής αναμέτρησης, ο Άγγλος Ματ Ντάρμπισάιαρ. Βόρη. Να πούμε για χιλιοστή φορά σήμερα το ίδιο πράγμα για την επίθεση και την άμυνα. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει ως προς τα δυο αυτά κομμάτια της Ομόνοιας. Η ευκολία με την οποία μπορεί να σκοράρει, να δημιουργήσει σε μια όχι αμάν πολύ μεγάλη ημέρα σε απόδοση. Πέτυχε 3 γκολ, μπορούσε να πετύχει περισσότερα.